Γεια σας και χρόνια πολλά. Ο Απόλλωνας και φέτος, γιορτή της ενορίας μας, είναι παρόν όπως πάντα. Ένα μικρό πρόγραμμα με όλες τις ομάδες του χορευτικού, τα μικρά παιδιά, το εφηβικό τμήμα και το τμήμα των ελληνικών. Ξεκινάμε με έναν χορό από τη Μακεδονία, τη Σόφκα, από την περιοχή της Βουμένης Αστυνομικής. Θα συνεχίσουμε με την παιδική ομάδα, χορός Ζαχαρούλα, χορός των Βλαχόφωνων του νομού Σερών, εμβολιαστός από την Ανατολική Ρωμιλία. Ανατολική Ρωμιλία, σε όσους δεν λέει τίποτα, είναι τμήμα της Βουλγαρίας σήμερα, το νότιο τμήμα της Βουλγαρίας. Συνεχίζουμε με την εφηβική ομάδα, η οποία θα μας δείξει τον χορό Ξέσυρτο από την Δυτική Θράκη και θα συνεχίσει με τον χορό Μιλίσιο από την Ανατολική Θράκη, η οποία δυστυχώς τώρα δεν ανήκει στην ελληνική επικράτεια. Η ομάδα ενηλίκων θα συνεχίσει με τη Δημητρούλα από το Ρουμλούκι, είναι η περιοχή της Αλεξάνδρειας, τη Κφέσχυνο από την Αριδαία, στην περιοχή των Προμάχων, και θα κλείσουμε όλοι μαζί με το χορό Συγκαθιστό, το θρακιώτικο χορό. Κάτι για τις φορεσιές. Στους άντρες είναι από την περιοχή της Μακεδονίας, περιοχή της Αριδαίας. Αυτά που έχουν οι κυρίες είναι από την περιοχή της Αλεξάνδρειας, του Ιδά, και σε αυτό θα σταθώ και λίγο. Βλέπετε το στόλισμα του κεφαλιού, είναι σαν περικεφαλαία. Λέγεται, η παράδοση το λέει αυτό, όχι η ιστορία, η παράδοση είναι ο προφορικός λόγος που παραμένει από τη μια γενιά στην άλλη, ότι όταν ο Μέγας Αλέξανδρος με το στρατό του λείπαν μια φορά από την πρωτεύουσα και από τα εδάφη τους, εχθρικές ομάδες ήρθαν για να καταλάβουν την πόλη τους και ήταν μόνο γυναίκες, οι οποίες αντισταθήκανε γενναία, όπως αντιστεκόταν οι άντρες, απόθυσαν τους εχθρούς και δεν κατάλαβαν οι εχθροί την περιοχή της Μακεδονίας. Προς τιμήν τους ο Αλέξανδρος δεν επέστρεψε, τους επέτρεψε να φοράν αυτή την περικεφαλαία. Εδώ στα κορίτσια οι άλλοι εδώ πέρα έχουν από την περιοχή της Θράκης. Αυτά τα λίγα για τους χορούς, για τις φορεσιές. Ήθελα να πω για αυτούς που δεν είναι από το Ντόρτμουντ, ότι ο όμιλος μας έχει ιστορία 52 ετών. Πέρυσι, πρόπερσι γιορτάσαμε τα 50 χρόνια. Βρισκόμαστε κάθε Παρασκευή στο ελληνικό σχολείο, στο δημοτικό σχολείο εδώ του Ντόρτμουντ, από τις 7 η ώρα μέχρι τις 9.30-10, οι παιδικές ομάδες, οι ομάδες των εφήβων και οι ομάδες των ελληνικών. Ήθελα να τονίσω, γιατί πάντα φαίνεται κάποιος μπροστά και λένε, ξέρω εγώ, τη Ζώη, το χορευτικό γιο Ζώης. Ο Ζώης είναι ένας από τους μικρούς τροχούς της όλης άμαξας. Υπάρχει δουλειά πίσω από πολλούς και πολλές, και σε πρώτη θέση θέλω να βάλω τις κυρίες που δείχνουν τις δασκάλες, η κυρία Ερέα η Πορτουλίδου στην παιδική ομάδα, η κυρία Γιάννα η Παπά στην παιδική ομάδα, η Χρύσα η Κοντροσπηλιά στην παιδική ομάδα, η Μαρία η Κυριακίδου στην ομάδα Αρκαρίων και Γερμανόφωνων. Την επιμέλεια όλων έχει η κυρία Δέσποινα Σαμαρτζή.
και υπάρχουν και φυσικά και άλλοι πολλοί που βοηθάνε. Όλοι αυτοί, όλα αυτά τα χρόνια, κάθε Παρασκευή, με ανιδιοτέλεια, να το τονίσω αυτό, ούτε τις βενζίνες του δεν παίρνει κανένας, ο εθελοντισμός ευτυχώς εδώ στην περιοχή μας πάει καλά και θέλω να εκφράσω πάντα και το παράπονό μου, να πω αντί να είναι τώρα 10 παιδιά, 12 εδώ πέρα, θα μπορούσαν να είναι 100 παιδιά, έχουμε αρκετά ευτυχώς στον Dortmund. Οπότε, λοιπόν, στέλνετε τα παιδιά σας, στέλνετε τα εγγόνια σας, ελάτε ήδη να χορέψετε, δεν κοστίζει τίποτα, πάντα το προσφέρουμε δωρεάν. Και ό,τι προσφέρετε δωρεάν δεν είναι πάντα χαλιά, έχει και αξία. Ευχαριστώ. Και δωρεάν και πολύτιμη συνεισφορά του Συλλόγου. Ευχαριστούμε και τον κύριο Ζώη και την κυρία Δέσποινα και όλους τους συντελεστές που θα κρατάμε την παράδοση, το χορό, όλα όσα έχει προσφέρει η πολιτιστική μας κληρονομιά. Είναι πράγμα όχι αυτονόητο για την ομογένεια και είμαστε ευγνώμονες σε όλους όσοι συνεισφέρουν σε αυτό με οποιοδήποτε τρόπο, μεταξύ των οποίων είστε και εσείς που στείλετε τα παιδιά σας και κουρασμένοι από τις δουλειές και την καθημερινότητά σας, και έτσι χτίζουμε και περνάμε μέσα στο DNA τους αυτό το οποίο έχουμε ως έθνος, συλλογισμός, ως χριστιανοί Ορθόδοξοι, και κρατάμε την ταυτότητά μας σε μια πολυπολιτισμική κοινωνία. Ευχαριστούμε τον Απόλλωνα και συνέχεια και κάθε ένα πρακτικό που θα έχει. Εμένα της μανούλα της μανούλας κάτι δεν μου το λες.
και κάτα, καρούλα τα καρούλα, όχι, τη σκάψει την καρδούλα, κάτα, καρούλα το όνομά σου, κύκλι, υπό το φίλημα σου.
Σπασιακό φιωριτζί.
όλοι.